Γεια σας, είμαι ο Νίκος και σήμερα παίζουμε Skywars στο COD PvP. Και μου αρέσει το Skywars στο COD PvP, είναι cool. Ας παίξουμε να κάνουμε ένα SO Kit Diamond. Όχι. Bowman. Είχε καλό. Λοιπόν, τα βάζουμε όλα μέσα. Και άμα έχουμε τώρα κάνα, ξέρετε, λοιπόν, άμα έχουμε τίποτα, δεν είναι μαγικό, λοιπόν. Πού τα ακουστικά μου! Α, ναι, COD PvP δεν σε αφήνει να φοράς, να φοράς, τώρα, ξέρετε, μάσκα, τα ακουστικά και τέτοια, στη φάτσα σου δεν σε αφήνει, δεν ξέρω το λόγο. Αλλά όλο και κάποιος θα είναι. Όλο και κάποιος θα είναι, φίλε. Θα πίνω όλα εκεί σαν να μην πήρα τίποτα. Πάω στη μέση. Δεν ξέρω θα πάω στη μέση. Αλλά anyway να πούμε. Δύο hits. Μάλιστα. Παίρνω τα χρήσιμα πράγματα και θα τα πάρω μια άλλη. Αυτό είναι χρήσιμο. Φίλε, πόσα πράγματα. Λοιπόν, θα βολάουμε το bow μου. Αυτή δεν φοράει άλλο. Έλα. Τώρα, έλα. Ναι. Έσω. Όπα, μίγε. Νοπλιάνα. Πώς είσαι? Γιατί έκανε left? Να πεθάνει δεν θέλει να συμβουλεί. Εντάξει, είναι με τόσα άτομα. Δεν έχει νόημα να παίξεις. Πεθάνει μαζί σου σε κάθε φίλη σου. Μοιρεύεσαι, δεν είναι τσεντλεμαντικό. Λες, ξέρεις τι είναι τσεντλεμαντικό να πούμε? Ωραία. Να πούμε. Κάθε φωνή σου στο χαρτί. Δεν είναι ανάγκη. Τον εκεί σου. Καλά, αυτοχούλης που είναι? Αυτοχούλης. Να, τόσο αυτοχούλης. Να το σκίσω. Δεν πήρα. Πώς σκονεί. Δεν θέλει να κάνει. Δεν μιλάζει. Για πάνω απ' όλα να πούμε ρε. Μια σκεφτόμαστε τώρα. Μην τα πάρω. Αυτό το λένε πολύ μεγάλοι που δεν θες να παίζουν, να παίζεις PC. Ναι, το έχω ζήσει, θα το λέω. Diamond σπαθιά δώσε. Τερά μου πολύ.
Τι έγινε. Είναι πάνω. Το λάβω. Κάπως θα κλείσω το βίντεο, γεια σας.